Ονομάζομαι Βιολέτα Αγγελή, είμαι επιχειρηματίας κοσμετολόγος και ανεξάρτητος συνεργάτης της Essence. Εδώ και λίγο καιρό συνεργάζομαι με μια ομάδα Ελλήνων επιχειρηματιών πάνω σε ένα project που συνδυάζει το χώρο του εμπορίου και της πώλησης με καινοτόμο μάρκετινγκ και πρωτοποριακά προϊόντα σε ανταγωνιστικές τιμές. Ο χώρος του δικτυακού συστήματος είναι ο μοναδικός κλάδος στην ελληνική αγορά που κινείται ανωδικά μέσα στην κρίση. Συνδυάζοντας λοιπόν το MLM, δηλαδή Multi-Level Marketing, πολλαπλό σύστημα αμοιβών και αυτές τάσεις της αγοράς, κλασικό εμπόριο και κοινωνική δικτύωση, με παραδοσιακές πρακτικές και ίντερνετ, έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα λόγω του τεράστιου περιθώριου κέρδους. Αυτή τη στιγμή ψάχνουμε μερικούς νέους συνεργάτες, άνθρωπους έξυπνους, φιλόδοξους και δραστήριους για να μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο το project. Η εταιρεία μας είναι εμπορικού τύπου, νεοσύστατη, τσέχικη, πολυεθνική, διεθνώς αναγνωρισμένη και δραστηριοποιείται στον τομέα της υγείας, ομορφιάς και ευεξίας. Ασχολείται με βιολογικά, πρωτοποριακά φυσικά και θεραπευτικά προϊόντα, συμπληρώματα διατροφής και προϊόντα καθημερινής χρήσης, σε ανταγωνιστικές τιμές, στον χώρο της κοσμετολογίας, με βάση το πρωτόγαλα και αλόε βέρα, χωρίς μεσάζοντες και χωρίς προμηθευτές, ακολουθώντας έναν σύστημα δοκιμασμένο στην κρίση. Φιλοσοφία της Essence είναι να βοηθήσει όσο περισσότερους ανθρώπους θέλουν να κατακτήσουν τα προσωπικά και επαγγελματικά τους όνειρα μέσω του πολύ απλού και τίμιου πλάνου marketing που έχει σχεδιάσει. Προσφέροντας προϊόντα πραγματικά κορυφαίας ποιότητας, έξυπνες υλοποίησεις και ασυνταγώνιστα χαμηλές τιμές, χωρίς κανένα συμβιβασμό στην ποιότητα, μια μοναδική μίξη υγείας και ομορφιάς που όμοια της δεν έχει υπάρξει μέχρι σήμερα. Με κορυφαίες αρωματικές σειρές, πανέξυπνες υλοποίησεις προϊόντων colostrum, ασυνταγώνιστες σειρές προϊόντων aloe vera, Essence σύντομα θα κατακτήσει όλο τον κόσμο. Είσαι εδώ για κάποιο σκοπό. Αν ψάχνεις για μια ευκαιρία να αλλάξεις τη ζωή σου και είσαι διαθέσιμος να δουλέψεις σκληρά γι' αυτό, είσαι στο κατάλληλο μέρος. Αν είσαι δραστήριος, φιλόδοξος και ψάχνεις κάπου να κάνεις καριέρα, τότε οι πληροφορίες που θα βρεις εδώ σε αφορούν άμεσα. Ψάχνουμε ιδιαίτερους ανθρώπους, με πίστη στις δυνάμεις τους και στον εαυτό τους, που πιστεύουν ότι προετοιμάζονται όλα αυτά τα χρόνια για να δεχτούν την κατάλληλη ευκαιρία που θα τους βοηθήσει να εκπληρώσουν όλα τους τα όνειρα. Εδώ θα βρεις όλα τα στοιχεία. Μελέτησέ τα και όταν είσαι έτοιμος, ξεκινάμε. Ο κόσμος είναι δικός μας. Το μέλλον είναι δικό μας. Η επιλογή είναι δική μας. Ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε μαζί. Σε καλωσορίζω στην ομάδα μας.